Σήμερα θα δούμε ένα καταπληκτικό αγώνα ανάμεσα σε δύο καταπληκτικούς παίχτες. Τον Θωμά Αβρανά και τον Θοδωρή Σπανό. Να ο πρώτος παίχτης για σήμερα. Τώρα θα ακολουθήσει και η σειρά του Θοδωρή Σπανού. Θα αρχίσουν τα διαδικαστικά τώρα με τις χειραψίες. Δύο εφάμιλοι παίχτες ανακατεύουν τις τράπουλές τους για ένα καταπληκτικό αγώνα. Ο ένας τελείωσε το. Τώρα κόβουν τα ντεκ τους. Λοιπόν, πάμε. Παίζει πρώτος ο Θωμάς Αβρανάς. Έχω καλές καρτούλες Θοδωρή. Τι δήλωση ήταν αυτή, τρομερή. Φοβάμαι Θωμά. Ο Θοδωρής λέει ότι δεν φοβάται τον αντίπαλό του. Παίζε. Τι θα κάνει, μουσικής απόγνωση. Βάζω το Submarine Roid σε επίθεση. Έβαλε κάτω το Submarine Roid. Σε επίθεση. Σε επίθεση. Κοιτάζουμε τι θα κάνει. Κάνω επίθεση πρώτη ζωή σου. Κάνει επίθεση πρώτη ζωή σου. Και συνέχεια το γυρνάω σε άμυνα. Έχετε 7-200 χρόνια. Κάτω θα καταστρέψει. Γι' αυτό. Όπως βλέπετε από τις κινήσεις τους είναι πολύ επαγγελματίες σε αυτό που κάνουν. Και μάλλον ο Θωμάς δεν θα πάει πολύ καλά. Παίζει το Mystical Space Typhoon. Οπα, σε ποια κάρτα? Σε αυτήν. Σε αυτήν. Ναι. Ωραία. Βγαίνει έξω το Return from the Different Dimension. Ήτανε μπλοφ αυτό. Dimension. Sorry για το ακουστικό λάθος. Λοιπόν, γιατί το Submarine το λέω σε επίθεση. Θα κάνει επίθεση. Να κάνω επίθεση. Αυτή τη φορά μου θα φας κατά. Σαν κουρέτσο από το Θωμά. Ζω, παίξε. Και δεν παίζεις. Βάζω αυτό σε... Βάζει το Banisher of the Right. Θα δώσεις να κόβεις trap hole. Πάρε τραπκολιά. Κάνει trap hole. Και τώρα παίζεις το Θοδωρή. Και τώρα παίζει ο Θοδωρής. Εγώ είμαι εκφωνητής. Πάρε πάλι σκάτα. Nobleman. Δικό του είναι το βίντεο. Και τώρα... Έβαλε μια κάρτα ανάποδα. Να μην μπορώ να μου κάνω. Παίξε το να. Παίζει ο Τόμασον. Βάζω ένα τερασάμινα και παίξε. Κοινή στρατηγικής. Παίξε. Παίζει. Προσπαθεί ο Θωμάς να καταλάβει τι κάνει αυτή η κάρτα. Γελάει με το Θωμά ο Θοδωρής. Παίξε Θοδωρή. Παίζεις Θοδωρή. Λοιπόν, καταρχήν το θυσιάζω το... Η θυσία. Ένα κεφάλι να καλέσω το effect, να ενεργοποιήσω το effect που παίρνει μια κάρτα με 1500 λιγότερο από το deck. Αχα. Τρομερό. Κόψε Θωμά. Κόψε Θωμά. Τρομερή μονομαχία. Ανεξέλεκτη μάχη. Συνέχεια, αφού θυσιάσα το Σάγκαν, μπορώ να καλέσω το End of Anubis. Το End of Anubios. Και σου κάνω επίθεση. Επίθεση τι έχουμε εδώ πέρα. Μου βάλω και τα δύο με χάρη στο effect. Is DD Lady, Warrior Lady. Μπορείς να παίξεις. Μπορείς να παίξεις γιατί σε βλέπουμε ικανό να παίξεις. Καλό ήτανε τα σχόλια για τους σχολιάστες. Παίζει. Παίζει. Παίζω. Καλή το Snipe Hunter. Καλή το Snipe Hunter. Όχι, δεν τον ενεργοποιείς το effect. Δεν ήταν Παίζει.
Ναι, μπορείς. Μπορώ να ενεργοποιήσω το effect. Σου βγάζω αυτή την κάρτα για να... Όμως δεν σίγουρος ποτέ θα πατήσει το effect του. Πέτυχε. Φάει κατά και βγάλει την κάρτα σου. Μια καλή... Μπορώ να σου κάνω επίθεση και με το Snipe Hunter. Έχει χάσει πολλούς πόντους. Είναι 7.200, 6.200, 5.700. Θα κάνει το... Αυτή η κάρτα δεν πιστεύω ότι θα το σώσει. Άρα θα το βοηθήσει πολύ. Συνεχίζουμε. Κάνω πρώτα το solo release. Solo release. Τι θα βγάλει από το νεκροταφείο του. Όλες με τις κάρτες θα βάλω. Όλες τις κάρτες της Παϊρή μου. Το graveyard του Θοδωρή. Και τον Graveyard Θεοδόρη θα βγάλει. Θα βγάλει. Τι να βγάλει. Το Submarine Roid. Ένα μεγάλο πλήγμα για το νεκροταφείο του Θοδωρή. Κρίμα. Στεναχωριέται, βλέπετε, είναι σε απόγνωση. Θα κάνω επίσης πια... Θα κάνει το... Εκτός αν είναι στραφολιά αυτό. Το μια Dimension. τραπχόλια όμως. Όχι Trap Hole όμως. Πέτω. Παίζεις. Εγώ αυτήν. Ενεργοποιεί αυτήν, την Spell Absorption. Ναι, Absorption. Και άντε γεια. Και σου κάνω επίθεση με το Snipe Hunter. Πάει Πάει 4.200. 4.200. 4.200. Όμως μια καλή κάρτα. Πρέπει να του έρθει μια καλή κάρτα για να σωθεί από το τέλος. Χαχά. Βάζω ένα τέρα σε άμυνα. Σε άμυνα. Και παίζεις. Παίζω. Παίζει. Τώρα ενεργοποιώ το effect του Snipe Hunter για να βγάλω μια κάρτα και να σου κάνω το αμυντικό σου τέρα. Και ναι, ποιο είναι το effect του Snipe Hunter. Επίθεση με το Snipe Hunter ώστε να πας 3.700. 2.700. Μεγάλο πλήγμα για το ναυρανάθωμα. Μπορεί να αντιπιτεθεί. Πες Θοδωρή. Παίζει Θοδωρής. Τώρα άντε γεια. βάζω το Archfiend Soldier. Όπα! Πρώτα όμως κάνω αυτή την κάρτα. Τι κάνει Και αυτή η μετά μια κάρτα. κάρτα από το χέρι μου για να σου μου πάρω τον Snipe Hunter. Πάει το Snipe Hunter. Κρίμα το Snipe Hunter. Εμπειράζει όμως. Γιατί σου κάνω επίθεση με 1.900. Μένω με 800. Μένεις με 800. Μένει με 800. Πρέπει να το σώσει αυτή η κάρτα, αλλιώς το τέλος είναι κοντά. Και δεν ξέρουμε αν θα το σώσει. Με βιάζεσαι, κάνω το different dimension or κάτι. Χάρη στο Γιατί- Spell Absorption θεωρείς συν 500 πόντους για κάθε 800 μαγική. πόντους. Ως αυτό τέρας. Σε άμυνα. Γιατί έχεις επίθεση άραγε. Τι έχει στο μυαλό του. Και πάω 8.500 εγώ. Πάει 8.500 εναντί του Θωμά που είναι με 800. Δεν θα του δώσει τους μισούς πόντους. Όχι. Δεν θέλεις. Γιατί να του δώσω τους πόντους. Έτσι το παπέζες φανέ. Θοδωρή. Τώρα ενεργοποιώ τα σπάθια σου να πάρω άλλους Παίρνεις 500. άλλους 500. Πάω 9.000. Άντε γεια. Συνέχεια ενεργοποιώ το Smashing Ground για να περάσω στο τέρα. Το τέλος του Πάω καταστρέφει. 9.500. Άντε Και γεια. συνέχεια με τον Archfiend Soldier. Να τον εξαφανίσω. Έχασε. Έχασα το μάτι. Εδώ είναι ο ηττημένος. Μετά την τίμια μάχη τους θα δούμε και τη χειραψία. Ήταν καλή παίχτες και οι δύο, δύσκολος αντίπαλος στο Θωμάς, αλλά αυτός βγαίνει νικητής.